παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ολοκαινούριο βίντεο. Σήμερα έχουμε κάτι πολύ διαφορετικό. Πάμε να ξεκινήσουμε που έχουμε τα πατατάκια ράφλες που είναι πολύ καυτερά. Μετά έχουμε στα τσίτος που είναι πάρα πολύ καυτερά. Και πάμε στα Doritos που είναι πάρα πολύ καυτερά. Πάμε να τα δούμε. Παιδιά, πολύ καυτερό, κάκι η γλώσσα μου, αλλά περιμένω και τα επόμενα. Είδα αυτό και τρόμαξε για το Doritos. Επόμενο Cheetos που λένε ότι είναι πιο καυτερά από τα ράφλες. Πάμε να τα δούμε. Πολύ ανεβασμένο level, πολύ ανεβασμένο από τα ράφλες. Τώρα πάμε για το μεγάλο πατατάκι που είναι τα Doritos. Φοβάμαι πάρα πολύ. Για σιγουριά έχω πάρει και ένα ποτήρι γάλα. Πάμε να δούμε. Πάμε να το δοκιμάσουμε, παιδιά. Είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, μυρίζει σκέτος άνετος. Για την ακρίβεια γατοτροφή μυρίζει. Αυτό είναι το πατατάκι. Μυρίζει σκέτος άνατος. Για την ακρίβεια μυρίζει γατοτροφή. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, αντέδραση. Δεν έρχεται κάψα. Ανοίγω κάμερα όταν έρθει κάψα. Παιδιά, δεν μπορώ. Είναι full καυτερά. Μην τα δοκιμάσετε. Αυτό ήταν το βίντεο όμως για σήμερα. Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι σοκολάτες στο Mr. Beast. Έρχονται.